Τριανταφύλλου Γιάννης, Βοτογιωτάκια. Από την Καστανιά, ο Γιώργος Μάρλετ. Τούρκο. Αυγερινός Χριστόφορος, με τον όλα από την Αθήνα. Θα κάνει ένα πέρασμα τρίμ. Και ο Φώτος Κωνσταντίνος με Φορτέσκος Μ2 από την Ικηλίνη. Με 2.000 κυβικά, Turbo Trip. Χειροκρότημα στην ομάδα. Στη δεύτερη ομάδα της κατηγορίας στην 600 TP που θα απολαύσουμε με 2 περάσματα ο καθένας. Να αναφέρουμε σε αυτό το σημείο τους χορηγούς επικοινωνίας μας, που είναι η Σαυγαϊκή Τηλεόραση, η οποία καλύπτει τον αγώνα και με τη βοήθεια προβολής της ιστοσελίδας απλά απολαύτων. Τσακώνα Παναγιώτες, περισσότερο το Ισραήλ.